Ονομάζομαι Βελίκα Τράικου και θα σας διηγηθώ με λίγα λόγια την ιστορία μου. Γεννήθηκα το 1883 στο Γραδεμπόρι, σημερινός Πεντάλοφος Θεσσαλονίκης, που βρίσκεται στα βόρεια της Θεσσαλονίκης. Ήμουν δασκάλα και είμαι γνωστή Εβραίος ως ηρωίδα του Μακεδονικού Αγώνα, 1902-1908. Το 1900 έγινα δασκάλα κοντά στην περιοχή της Έδεσσας και δίδασκα στους μαθητές μου τα πάντα για τον ελληνισμό μας και να είναι περήφανοι για την καταγωγή τους. Το 1901 ο Ιών Δραγούμης αναζήτησε ένα άτομο για να μεταδίδει μυστικά μηνύματα μεταξύ Έδεσσας Γιαννιτσών και Καστοριάς και να μπορεί να περνάει από βουλγαρικές και τουρκικές ελεγχόμενες περιοχές χωρίς να τον εντοπίσουν. Εγώ κρίθηκα κατάλληλη για την αποστολή αυτή, ήμουν γυναίκα που δεν προκαλούσα υποψίες. Έτσι, περπάτησα στους δρόμους μεταμφιεσμένη σε Βουλγάρα ή Τουρκάλα και μετέφερα μηνύματα ελευθερίας στους Έλληνες της Μακεδονίας. Μπορούσα να χαθώ ανάμεσα στους άλλους, καθώς μπορούσα να μιλήσω ελληνικά, τουρκικά και βουλγαρικά και μπορούσα να καταλάβω όσες συνομιλίες άκουγα στην πορεία ανακτώντας σημαντικές πληροφορίες. Το 1904 με την άφιξη του Παύλου Μελά στη Μακεδονία δόθηκε νέα όθηση στον ελληνικό αγώνα για τη Μακεδονία που έκανε το έργο μου ακόμη πιο σημαντικό αλλά και πιο επικίνδυνο. Τέλη Αυγούστου 1904 στα Γιαννιτσά, άφησε την τελευταία μου πνοή όταν με μαχαίρωσε πολλές φορές ένας Βούλγαρος κομιτατζής που προσπαθούσε να μου αποσπάσει πληροφορίες και εγώ δεν λύγησα. Η κηδεία μου ήταν ένα τεράστιο γεγονός για τους Έλληνες της Μακεδονίας και υπήρξε ως αφορμή για να κινητοποιήσει τους Έλληνες ενάντια στη βουλγαρική και τουρκική κατοχή και να συνεχίσει τον αγώνα για την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Ονομάζομαι